Η Σιρήνα αποτελεί την απόλυτη φαντασίωση του άντρα. Χαρακτηρίζεται από μια άκρως θηλυκή άβρα και μια ιδιαίτερη εμφάνιση και προσωπικότητα που όχι μόνο μαγνητίζει την προσοχή του, αλλά τον απελευθερώνει κατά κάποιο τρόπο από τους περιορισμούς της ζωής του. Ένα βράδυ, κατά τη διάρκεια της πολιορκίας της Αλεξάνδρειας του 48 π.Χ., ο Ιούλιος Καίσαρας είχε συγκαλέσει πολεμικό συμβούλιο με τους στρατηγούς του όταν ένας Έλληνας έμπορος χτύπησε την πόρτα, λέγοντας πως φέρει ένα μεγάλο και πολύτιμο δώρο για τον Ρωμαίο ύπατο. Ο Καίσαρας του έδωσε την άδεια και ο άντρας μπήκε στο δωμάτιο κουβαλώντας ένα μεγάλο τυλιγμένο χαλί. Το ξετύλιξε, παρουσιάζοντας την νεαρή Κλεοπάτρα μπροστά στον Καίσαρα και στους καλεσμένους του. Σύμφωνα με τον Ρωμαίο συγγραφέα Δίον Ακάσιο, ο Καίσαρας μαγεύτηκε αμέσως μόλις έριξε το βλέμμα του πάνω της, και εκείνη άρχισε να μιλάει. Την ίδια νύχτα, οι δυο τους έγιναν εραστές. Παρ' όλα αυτά, ο Καίσαρας μετρούσε ήδη έναν μεγάλο αριθμό από ερωμένες, που μοναδικός του σκοπός ήταν να τον εκτρέψουν για λίγο από τις δυσκολίες των εκστρατιών του. Είχε παρακολουθήσει τις γυναίκες να προσπαθούν τα πάντα για να τον κρατήσουν, αλλά πάντα τις απέρριπτε για να επιστρέψει σε αυτά που του άρεσαν πραγματικά: την πολιτική ίντρικα, τον πόλεμο και το θέατρο. Αυτή η φορά όμως ήταν διαφορετική, καθώς η ζωή του με την Κλεοπάτρα ήταν μόνιμα ένα παιχνίδι πρόκλησης. Πρώτα ντυνόταν σαν τη θεά Ίσιδα, διασκεδάζοντάς τον με διάφορους τρόπους. Μετά του έλεγε ότι είναι και οι ίδιοι θεοί, προορισμένοι από τη μοίρα να κυβερνήσουν όλον τον κόσμο, όπως έκανε και ο Μέγας Αλέξανδρος πριν από πολλά χρόνια. Και μόλις του είχε ενισχύσει τον εγωισμό και τον είχε κάνει να νιώθει ασφαλή, ξαφνικά γινόταν απόμακρη και ψυχρή, προκαλώντας τον έτσι να βρει έναν τρόπο να ξανακερδίσει την ευνοιά της. Οι εβδομάδες περνούσαν και ο Καίσαρας δεν φαινόταν να θέλει να φύγει από την Αίγυπτο. Ήταν λες και η Κλεοπάτρα τον είχε υπνοτίσει. Τελικά εχμαλώτησε η σκότωσε όλους τους αντιπάλους της, την έστεψε βασίλισσα όλης της Αιγύπτου και οι δυο τους πήγαν κρουαζιέρα στον Νείλο για να δουν τις πυραμίδες. Η Σιρήνα διαθέτει 3 ξεχωριστές ιδιότητες, οι οποίες μπορούν να γοητεύσουν οποιονδήποτε άντρα. Και η πρώτη από αυτές είναι ότι διαθέτει μια ιδιαίτερα θηλυκή και σεξουαλική παρουσία. Οι κινήσεις της είναι γεμάτες χάρη και οι χειρονομίες της έχουν μια κάποια σάφια, υποδηλώνοντας έτσι κάτι το αθώο και το σεξουαλικό παράλληλα. Η φωνή της είναι μεθυστική. Δεν μιλάει γρήγορα, επιθετικά ή σε ψηλούς τόνους. Αντίθετα, η φωνή της είναι ήρεμη, σαν να έχει μόλις ξυπνήσει, και επιλέγει τα ρούχα της με τέτοιο τρόπο ώστε να φαίνονται διάφορα σημεία του σώματός της που θα διεγείρουν τη φαντασία του άντρα. Η δεύτερη ιδιότητα είναι ότι η Σιρήνα κάνει τον άντρα να την κυνηγήσει. Αυτό μπορεί να συμβεί σχετικά εύκολα με μια άκρως θηλυκή παρουσία, αλλά το σημαντικό εδώ είναι ότι δεν ταυτίζεται με την ετέρα, την οποία ο άντρας ναι μεν κυνηγάει, αλλά χάνει γρήγορα το ενδιαφέρον του. Αντιθέτως, είναι κάπως άπιαστη και απόμακρη, κάνοντας τον άντρα να την κυνηγάει ακόμα περισσότερο. Η τρίτη και τελευταία ιδιότητα είναι ότι η Σιρήνα δημιουργεί μια κατάσταση κινδύνου και αβεβαιότητας. Αυτό δημιουργεί δράμα μέσα στη σχέση, οπότε ο άντρας δεν θα βαρεθεί ποτέ, αλλά επίσης τον κρατάει και στη σωστή απόσταση, εμποδίζοντας τον να την πλησιάσει αρκετά για να παρατηρήσει να δει τις πιο αδύναμες ιδιότητές της. Αυτό το καταφέρνει με το να αλλάζει ξαφνικά τη διάθεσή της, υιοθετώντας έτσι μια ιδιότροπη συμπεριφορά. Παρ' όλα αυτά, η Σιρήνα έρχεται αντιμέτωπη με 3 βασικούς κινδύνους. Ο πρώτος από αυτούς είναι ότι η αίσθηση πως είναι εύκολη θα την ακολουθεί σχεδόν πάντα. Οι άνθρωποι δεν θα διστάσουν να την χαρακτηρίσουν με διάφορα ονόματα και να μιλήσουν πίσω από την πλάτη της. Και παρόλο που οι άντρες θα συγχωρέσουν κάπως τη φήμη της, οι γυναίκες από την άλλη όχι. Το οποίο μας φέρνει στο δεύτερο κίνδυνο, που είναι η ζήλια που δημιουργεί στις άλλες γυναίκες. Ωστόσο, δεν μπορεί να κάνει πολλά γι' αυτό, καθώς η δύναμή της προέρχεται αποκλειστικά από την επίδραση που έχει στους άντρες. Οπότε θα πρέπει είτε να αποδεχτεί το γεγονός αυτό, είτε να το αγνοήσει. Και τέλος, ο τρίτος κίνδυνος είναι η ατελείωτη προσοχή που δέχεται, η οποία πολλές φορές μπορεί να αποδεχθεί ενοχλητική. Πέρα από τη ζήλια των γυναικών, οι άντρες μπορεί να την αντιμετωπίζουν σαν ένα απλό σεξουαλικό αντικείμενο. Όμως είναι άνθρωπος και εκείνη, και μερικές φορές το μόνο που θέλει είναι να την προσεγγίσουν, να της μιλήσουν, για να τη συμπαθήσουν για αυτό που πραγματικά είναι.